Το πιο μικρό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Μια χειμωνιάτικη μέρα που το χιόνι έπεφτε πυκνό, τα ζώα του δάσους έψαχναν για χριστουγεννιάτικο δέντρο. Τα λαγουδάκια διάλεξαν ένα λεπτό δεντράκι. Οι ασβοί διάλεξαν ένα φουντωτό δεντράκι. «Σου αρέσει αυτό το δεντράκι?» ρώτησε ο μπαμπάς Αρκούδος. «Αχ, άουτς, οι βελόνες του τσιμπάνε πολύ», είπε το αρκουδάκι. «Πού είσαι άραγε δεντράκι?» φώναξε. «Πού είσαι?» ακούστηκε μία φωνή. Το αρκουδάκι έτρεξε προς τη φωνή, αλλά κατρακύλησε στο χιόνι και έπεσε πάνω σε κάτι πράσινο και απαλό. «Κοίτα μπαμπά, αυτό το δεντράκι με διάλεξε», είπε γελώντας το αρκουδάκι. Έχεις απόλυτο δίκιο», συμφώνησε ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς Αρκούδος έπιασε δουλειά. Έβγαλε από το χιόνι το δεντράκι τους, το δεντράκι των μικρών λαγών και μετά το δεντράκι των ασβών. «Πώς θα τα μεταφέρουμε στα σπίτια μας?» αναρωτήθηκε. Το αρκουδάκι είχε μια ιδέα. Όλοι αγαπάνε τη βόλτα με το έλκυθρο», είπε χαμογελώντας ο μπαμπάς. Είχε σουρουπώσει όταν έφτασαν στο σπίτι και το χιόνι έπεφτε πυκνό. Κανένας όμως δεν έδωσε σημασία. Είχαν πολλές δουλειές να κάνουν. «Στο δεντράκι αρέσουνε τα αστέρια και τα παραμύθια», είπε το αρκουδάκι. «Και σε μένα το ίδιο». «Είμαι σίγουρος», είπε ο μπαμπάς κρατώντας τα φωτάκια. «Στο δεντράκι αρέσουν τα πολύχρωμα στολίδια», είπε το αρκουδάκι. «Είμαι βέβαιος», συμφώνησε ο μπαμπάς και τοποθέτησε το αστέρι στην κορυφή. «Στο δεντράκι αρέσει και η ζεστή σοκολάτα. Πρόσεχε!» φώναξε ο μπαμπάς και έτρεξε να πιάσει την κούπα πριν χυθεί η σοκολάτα. Την παραμονή των Χριστουγέννων, ο μπαμπάς ετοίμαζε τις γυρλάντες για το δεντράκι. «Σε ευχαριστώ, μικρό δεντράκι», είπε το αρκουδάκι. «Έκανες τα Χριστούγεννα όμορφα και φωτεινά. Είσαι υπέροχο. Έλα να κρεμάσουμε τις γυρλάντες», είπε ο μπαμπάς στο αρκουδάκι. «Μια νύχτα έμεινε ακόμα», είπε το αρκουδάκι και χάιδεψε τα κλαδιά του μικρού χριστουγεννιάτικου δέντρου. Ξάπλωσε δίπλα στο δεντράκι και έκλεισε τα ματάκια. Ύστερα ξημέρωσε επιτέλους τα Χριστούγεννα. Οι καλοί τους φίλοι ήρθαν να τους ευχηθούν. Έφεραν γλυκά, τραγούδισαν τα κάλαντα, έπαιξαν παιχνίδια, χάρισαν δώρα σε όλους και μια κόκκινη γυρλάντα στο μικρό δεντράκι. Στο τέλος του πάρτι, το αρκουδάκι ψιθύρισε στο μικρό δεντράκι με ένα μεγάλο χασμουριτό. «Σε ευχαριστώ πολύ που με διάλεξες. Γέμισες το σπίτι μας με χαρά αυτά τα Χριστούγεννα». Μα πριν το καταλάβει το αρκουδάκι, τα Χριστούγεννα πέρασαν
και ήρθε η ώρα για ξεστόλισμα. «Το δωμάτιο είναι άδειο», είπε το αρκουδάκι. Ο μπαμπάς Αρκούδος πήρε μια μεγάλη αγκαλιά το λυπημένο αρκουδάκι. «Και το δεντράκι πρέπει να φύγει από το σπίτι», εξήγησε στο αρκουδάκι. Το αρκουδάκι έβαλε τα κλάματα. «Μα αυτό σημαίνει ότι πέρασαν τα Χριστούγεννα. Σημαίνει ότι τέλειωσε η χαρά. Μπορούμε να είμαστε χαρούμενοι κάθε μέρα», χαμογέλασε ο μπαμπάς και χάιδεψε τρυφερά το μικρό αρκουδάκι. «Και τα Χριστούγεννα θα έρθουνε και πάλι πριν το καταλάβεις. Μα θέλω να αποχαιρετήσω το μικρό δεντράκι». «Δεν χρειάζεται να το αποχαιρετήσεις», είπε ο μπαμπάς. «Θα ζει εδώ, στον κήπο μας, μέχρι του χρόνου». Το επόμενο πρωί όλοι έφεραν τα δέντρα τους στο αρκουδόσπιτο. «Είδαμε τι κάνατε με το δεντράκι σας. Μπορείτε να φυτέψετε και το δικό μας?» ρώτησαν οι ασβοί. «Και το δικό μας», παρακάλεσαν τα λαγουδάκια. Έτσι το μικρό δεντράκι απέκτησε έναν φίλο και έναν ακόμα. Όλοι μαζί έφτιαξαν ταμπέλες για να μην ξεχάσει το κάθε δεντράκι την οικογένειά του, μέχρι να έρθουν τα επόμενα Χριστούγεννα. Την Άνοιξη ο μπαμπάς Αρκούδος καθάρισε τα χόρτα από τον κήπο. Τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού πότισε τα δεντράκια και όταν φθινοπόριασε τα δεντράκια είχαν μεγαλώσει. Επιτέλους έπεσε το πρώτο χιόνι στην αυλή της αρκουδοοικογένειας. Πλησίαζε ξανά η ομορφότερη γιορτή του χρόνου, τα Χριστούγεννα. Και ήταν τα καλύτερα του κόσμου. «Έχεις δίκιο, μπαμπά μου. Το μικρό δεντράκι ξαναγύρισε και έφερε μαζί του τη χαρά. Είδες που σου το έλεγα?» γέλασε ο μπαμπάς Αρκούδος. «Καλά Χριστούγεννα, αρκουδάκι. Καλά Χριστούγεννα, μικρό δεντράκι.